Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει από το αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης μας, στο Μακεδονία, και ετοιμαζόμαστε να μπούμε σε αεροπλάνο και να πάμε σε έναν από τους κορυφαίους, αν όχι στον κορυφαίο, ταξιδιωτικό προορισμό για την εποχή των Χριστουγέννων. Πηγαίνουμε Αυστρία, που έχουμε ξαναπάει αρκετές φορές στο παρελθόν, αλλά αυτή τη φορά πηγαίνουμε για Χριστούγεννα στη Βιέννη. Η πτήση από Θεσσαλονίκη για Βιέννη είναι πάνω κάτω 2 ωρίτσες και μαζί μας, εκτός από το αντισηπτικό μας, έχουμε μαζί μας και νέο αρωματικό απολυμαντικό καθαριστικό σε ταξιδιωτική συσκευασία για την απολύμανση επιφανειών. Φτάσαμε, είμαστε στη Βιέννη. Πάμε να πάρουμε βαλίτσες και από εδώ μπορείς να επιλέξεις και πώς θα πας στο κέντρο της πόλης. Υπάρχει τρένο, υπάρχει λεωφορείο, μπορείς να πας με ταξί, μπορείς να νοικιάσεις και αυτοκίνητο. Εμείς θα νοικιάσουμε αυτοκίνητο γιατί θέλουμε να πάμε να δούμε κάποια άλλα μέρη εδώ γύρω. Το γρήγορο τρένο έχει κάθε μισή ώρα και κάνει 15 ευρώ να πας και 25 ευρώ να πας και να γυρίσεις. Λεφτά δεν χρειαζόμαστε να αλλάξουμε, η Αυστρία κανονικά χρησιμοποιεί ευρώ. Το αεροδρόμιο βρίσκεται νοτιοανατολικά της Βιέννης και η απόσταση από το κέντρο είναι περίπου μισή ώρα, 25 χιλιόμετρα. Η Βιέννη είναι χιονισμένη, τα πάντα είναι κάτασπρα, ό,τι πρέπει για χειμερινή χριστουγεννιάτικη απόδραση. Και αυτό θα είναι το αυτοκίνητό μας. Φορτώσαμε και φεύγουμε για το ξενοδοχείο μας. Φτάσαμε στο μέρος που θα μείνουμε, αυτή είναι η πόρτα, πάμε πάνω στο δωμάτιο. Αυτό θα είναι το δωμάτιό μας στη Βιέννη. Είναι σε πολύ κεντρικό σημείο και είναι και τεράστιο. Και τεράστιο όχι μόνο μήκος πλάτος, αλλά και ύψος. Κοιτάξτε εδώ, είναι σε παλιό κλασικό κτίριο και είναι ψηλοτάβανο. Εντάξει, ιδανική φάση για οικογένειες. Πληροφορίες για αυτό το ξενοδοχείο θα βάλουμε στο site μας στο happytraveler.gr. Καλημέρα! Ξεκινάμε τη βόλτα μας στη χιονισμένη Βιέννη. Αυτή είναι σίγουρα η καλύτερη περίοδος του χρόνου για να βρεθείς εδώ. Αυτή πίσω μου είναι μία από τις πολλές πανέμορφες εκκλησίες που έχει η πόλη. Είναι η εκκλησία Votiv στη βόρειο-δυτική πλευρά του κέντρου. Και αυτό το πάρκο στο οποίο είμαστε τώρα λέγεται πάρκο Sigmund Freud. Και ναι, ο διάσημος αυστριακός ψυχολόγος πέρασε μεγάλο κομμάτι της ζωής του εδώ στη Βιέννη και συγκεκριμένα στο Πανεπιστήμιο της Βιέννης. Ο Sigmund Freud και το έργο του για τα όνειρα είναι και ο λόγος που η Βιέννη ονομάζεται και πόλη των ονείρων. Και πώς να μην είναι πόλη των ονείρων, έτσι χιονισμένα που είναι όλα. Εδώ ζεις το απόλυτο χριστουγεννιάτικο όνειρο. Απολαύστε Βιέννη! Αυτή είναι η πολλωστή φορά που ερχόμαστε με το Happy Traveler στην Αυστρία. Είχαμε ξαναέρθει στη Βιέννη στην πρώτη σεζόν της εκπομπής μας, στα πολύ πρώιμα χρόνια Happy Traveler. Είχαμε έρθει ξανά χειμώνα στις Αυστριακές Άλπεις, είχαμε κάνει σκι και τα λοιπά, πολύ ωραίο σκηνικό, και είχαμε κάνει και ένα άλλο πολύ ιδιαίτερο ταξίδι, αν θυμάσαι, με τροχόσπιτο μέσα στην πανδημία, που δεν είχαμε έρθει Βιέννη, αλλά είχαμε πάει σε άλλες περιοχές όπως το Σάλσμπουργκ και το Χάλστατ. Εννοείται όλα τα επεισόδια μας Happy Traveler στην Αυστρία είναι στο κανάλι μας στο YouTube. Τη λατρεύουμε αυτή τη χώρα και είμαι σίγουρος ότι ούτε αυτή η φορά θα είναι η τελευταία. Η Βιέννη δίκαια θεωρείται μια από τις πιο όμορφες πόλεις στον κόσμο και ένας από τους κορυφαίους ταξιδιωτικούς προορισμούς για να βρεθείς στο χειμώνα. Η πόλη φημίζεται για την αρχιτεκτονική της, αυτή την κλασική μπαρόκ με τα παλάτια και τις εκκλησίες. Φημίζεται για τις τέχνες, κυρίως όπερα, κλασική μουσική, και επίσης φημίζεται για το εξαιρετικό της φαγητό. Εν τω μεταξύ, με τόσο χιόνι, όλο το κέντρο της πόλης είναι μια τεράστια παιδική χαρά. Ιδανικός λοιπόν προορισμός και για παιδιά. Κατασκευές στο χιόνι. Βέβαια, είναι δυνατόν να έρθουμε εδώ και να μην κάνουμε μια κατασκευή στο χιόνι έτσι αναμνηστική. Για να ξεκινήσει καλά η μέρα μας και η εξερεύνηση στη Βιέννη, θα φάμε μια υπερεπική σερενάτα double choco. Ό,τι πρέπει για ένα χιονισμένο τοπίο σαν αυτό. Η αγαπημένη τραγανή γκοφρέτα με διπλή επικάλυψη σοκολάτα γάλακτος. Διπλή απόλαυση. Ναι, νιώθεις περισσότερη σοκολάτα.
Και έτσι πρέπει εδώ που είμαστε δηλαδή, γιατί πολλοί αποκαλούν τη Βιέννη πόλη της σοκολάτας. Κατευθυνόμαστε προς την καρδιά της παλιάς πόλης της Βιέννης. Το καφέ Σεντράλ είναι με διαφορά το πιο δημοφιλές καφέ της Βιέννης και αν έρθετε στην πόλη δεν πρέπει με τίποτα να παραλείψετε μια επίσκεψη σε αυτό το ιστορικό καφέ. Αν δεν θέλετε να βρείτε πολύ μεγάλη ουρά, σας προτείνω να έρθετε εδώ πέρα όταν ανοίγει στις 8 το πρωί. Αν έρθετε στις 9 έχει ήδη ουρά και θα πρέπει να περιμένετε έτσι 10, 15, 20 λεπτά. Πιο μετά κατά τις 11 μπορεί να χρειάζεται να περιμένετε μισή ώρα και πάνω. Είμαστε μέσα στο καφέ Σεντράλ, το διάσημο καφέ της Βιέννης με ιστορία που ξεπερνάει τα 140 χρόνια. Πρώτο άνοιξε το 1876 και τον 20ο αιώνα ήταν ένα από τα πιο δημοφιλή σημεία συνάντησης στην πόλη. Η αρχιτεκτονική μοναδική, ο χώρος, η αίσθηση αλλά και το φαγητό είναι όλα εξαιρετικά. Εδώ μπορείς να φας κανονικά πρωινό, μπορείς να φας μεσημεριανό, αλλά αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις εδώ είναι να δοκιμάσεις τα υπέροχα γλυκά. Έχουν εδώ πέρα μια βιτρίνα με υπέροχα γλυκά, είναι όλα έργα τέχνης. Λέγεται ότι σε αυτόν εδώ το χώρο του προηγούμενου αιώνα ερχόντουσαν για καφέ ο Λέο Τρότσκι, ο Σίγμουντ Φρόιντ και ο Άρθουρ Σνίτσλερ. Δεν είναι μόνο ένα από τα πιο ιστορικά, αλλά και ένα από τα πιο παλιά καφέ της Βιέννης. Thank you. Ήρθαν τα υπεργλυκά μας. Λοιπόν, αυτό είναι σοκολατίνα με πραλίνα, σοκολάτα γάλακτος και μους. Αυτό είναι γλυκό εποχής, το χριστουγεννιάτικο γλυκό του καφέ Σεντράλ. Έχει νουγκά, καραμελωμένα φουντούκια και πορτοκάλι. Και αυτό εδώ είναι το πιο διάσημο γλυκό, όχι μόνο του καφέ Σεντράλ, αλλά και ολόκληρης της Βιέννης, το Apple Strudel, η διάσημη βιενέζικη μιλόπιτα. Για να δοκιμάσουμε. Αυτό εδώ το εντυπωσιακό κτίριο πίσω μας είναι το Rathaus, το Δημαρχείο της Βιέννης. Ο κεντρικός πύργος έχει ύψος σχεδόν 100 μέτρα, για την ακρίβεια 98. Και πάνω υπάρχει ένα γαλματίδιο που αποτελεί ένα από τα σύμβολα της Βιέννης. Είναι ο Rathaus Mann. Το κτίριο του Δημαρχείου είναι νεογοτθικού ρυθμού. Εν τω μεταξύ το κτίριο σαν κτίριο είναι υπερτεράστιο. Έχει συνολική έκταση περίπου 20.000 τετραγωνικά μέτρα. Από τα τέλη Νοεμβρίου μέχρι το Δεκέμβριο, από το πρωί μέχρι το βράδυ, σε αυτό εδώ το μέρος είναι η καρδιά της χριστουγεννιάτικης Βιέννης. Αλλά η καλύτερη ώρα για να έρθεις εδώ να δεις αυτό εδώ, τον πανέμορφο χώρο, είναι το βραδάκι. Όταν πέσει το φως της μέρας και ανάψουν τα φώτα. Γι' αυτό επιφυλασσόμεθα και θα επιστρέψουμε εδώ αργότερα. Όταν περιπλανιέσαι στη Βιέννη, είναι κάποιες στιγμές που νιώθεις ότι έχεις έρθει σε άλλη εποχή. Η Βιέννη παντρεύει με εξαιρετικό τρόπο το παραδοσιακό και κλασικό με το μοντέρνο και για πολλές χρονιές έχει ψηφιστεί ως η καλύτερη πόλη στον κόσμο για να ζεις. Αυτός είναι ο πιο κεντρικός και σημαντικός δρόμος της Βιέννης. Λέγεται Ringstraße, που σημαίνει δρόμος δαχτυλίδι και λέγεται έτσι επειδή είναι κυκλικός και κινείται περιμετρικά από το ιστορικό κέντρο της Βιέννης. Πάνω σε αυτό το δρόμο είναι πολλά σημαντικά ιστορικά κτίρια της πόλης, όπως για παράδειγμα το Δημαρχείο που είδαμε πιο πριν και εδώ το Κοινοβούλιο. Αυτό εδώ είναι ένα από τα πιο διάσημα κτίρια της Βιέννης, το Κοινοβούλιο της Αυστρίας, το οποίο ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1874, ολοκληρώθηκε το 1883 και έχει αυτόν τον χαρακτηριστικό νεοκλασικό ρυθμό που θυμίζει η Ελλάδα.
Επίσης εντυπωσιακό είναι το άγαλμα της Θεάς Αθηνάς που δεσπόζει απ' έξω και φτιάχτηκε την ίδια περίοδο. Εν τω μεταξύ, έτσι που το κοιτάω και το συγκρίνω με το δικό μας, το ζηλεύω λίγο να πω την αλήθεια. Εν τω μεταξύ, υπεύθυνος για τα ελληνικά στοιχεία στο Κοινοβούλιο της Αυστρίας ήταν ο αρχιτέκτονας Θεόφιλος Χάνσεν, ο οποίος το σχεδίασε και ήταν γνωστός λάτρης της αρχαίας ελληνικής ιστορίας. Ορίστε, ένα κομμάτι της Ελλάδας το συναντάς εδώ στην καρδιά της Ανατολικής Ευρώπης. Η Βιέννη είναι μία από αυτές τις πόλεις που το κέντρο της άνετα το εξερευνάς με τα πόδια. Έχει όμως και ένα πολύ λειτουργικό και εκτεταμένο δίκτυο μέσων μαζικής μεταφοράς με αιχμή του δώρατος τα τραμ. Η Βιέννη έχει επίσης και μετρό με 5 γραμμές, 104 σταθμούς και συνολικό μήκος γραμμών περίπου 80 χιλιόμετρα. Όταν έχει άπειρη κίνηση ή όταν παίζει καμιά χιονοθύελλα, το μετρό είναι ο καλύτερος τρόπος για να μετακινηθείς. Συνεχίζοντας το περπάτημα στη Ringstraße, συναντάμε μία άλλη από τις κεντρικές πλατείες της πόλης, την πλατεία της Μαρίας Τερέζα, με το άγαλμα της Μαρίας Τερέζα στο κέντρο. Και σε αυτή την πλατεία της Βιέννης, στην εποχή των Χριστουγέννων, υπάρχει η χριστουγεννιάτικη αγορά. Και σε όλες εδώ τις χριστουγεννιάτικες αγορές, αυτό που επικρατεί είναι η μυρωδιά του ζεστού κρασιού. Η πλατεία της Μαρίας Τερέζας βρίσκεται πρακτικά μέσα στη συνοικία των μουσείων της Βιέννης, που θεωρείται η μεγαλύτερη συνοικία καρτιέ μουσείων σε όλη την Ευρώπη, με συνολικό εμβαδό 60.000 τετραγωνικά μέτρα. Αυτό, για παράδειγμα, το μεγαλοπρεπές κτίριο πίσω μου είναι το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Και από την άλλη μεριά, στην πλατεία της Μαρίας Τερέζας, έχουμε το εξίσου εντυπωσιακό αρχαιολογικό και εθνογραφικό μουσείο της Βιέννης. Εδώ σε αυτή την περιοχή υπάρχουν κοντά στα 60 διαφορετικά μουσεία. Εν τω μεταξύ, εδώ πέρα τα μισά μαγαζάκια περίπου πουλάνε δώρα και σουβενίρ και τα άλλα μισά πουλάνε φαγόσιμα. Ή μάλλον μην πω, περισσότερα πουλάνε φαγόσιμα και ποτά. Μπορεί να είναι και 60-40. Να, από αυτή τη μεριά της πλατείας ξεκινάει το Museum Cartier, δηλαδή το οικοδομικό τετράγωνο των μουσείων. Η γειτονιά των μουσείων, θα έλεγα. Περιττό να πούμε πως μια ιστορική πόλη σαν τη Βιέννη έχει άπειρα καλά μουσεία και αν είστε λάτρεις του μουσιακού τουρισμού, είναι καλό να αφιερώσετε καμιά εβδομάδα εδώ πέρα για να δείτε όσο δυνατόν περισσότερα. Ωραία, να φάμε κάτι. Μια παραδοσιακή βιενέζικη σουπίτσα σερβιρισμένη σε ψωμί. Δεν θα φύγουμε από τη Βιέννη αν δεν δοκιμάσουμε τα περισσότερα πράγματα που αξίζει ένας ταξιδιώτης να δοκιμάσει εδώ. Και αυτό που οπωσδήποτε πρέπει να φάτε αν έρθετε στη Βιέννη είναι μια ζεστή σούπα. Ταιριάζει και με τον καιρό αν έρθετε χειμώνα όπως εμείς. Και εδώ οι σούπες στη Βιέννη, αλλά γενικότερα στην Ανατολική Ευρώπη, σερβίρονται συνήθως μέσα σε ψωμί. Και μπορεί κλασική να είναι η γκούλας, αλλά υπάρχουν και άλλες σούπες που μπορεί να δοκιμάσετε εδώ. Όπως για παράδειγμα αυτή εδώ, η λευκή κρεμώδη σούπα με σκόρδο. Αλλά πρώτα να απολυμάνουμε τα χέρια μας. Με το αρωματικό μας αντισηπτικό, με άρωμα φινόκιο. Ορίστε, ό,τι καλύτερο. Εντάξει, αν είστε του σκόρδου θα τη λατρέψετε αυτή η σούπα. Και εννοείται όταν τελειώσει με τη σούπα, τρως και το ψωμί. Αυτή είναι μία από τις πιο ιστορικές πύλες της παλιάς πόλης της Βιέννης, η οποία οδηγεί στο Ανάκτορο. Η πύλη αυτή με τις 5 αψίδες χτίστηκε κάπου τον 19ο αιώνα, στο σημείο που προϋπήρχε μια παλαιότερη ιστορική πύλη που κατέστρεψε ο Ναπολέοντας όταν κατέκτησε τη Βιέννη. Έχοντας μπει τώρα μέσα από την πύλη, από τη μία μεριά έχουμε την Heldenplatz, μια μεγάλη δημόσια πλατεία με πολλά εντυπωσιακά αγάλματα. Και από την άλλη έχουμε ένα από τα πιο κλασικά αξιοθέατα της πόλης, το Hofburg, που είναι το βασιλικό ανάκτορο που λειτουργεί σήμερα σαν μουσείο. Το ανάκτορο Hofburg πρωτοχτίστηκε κάπου τον 13ο αιώνα από τη δυναστεία Habsburg και κατά τη διάρκεια της ιστορίας μεγάλωσε σταδιακά.
Στο εσωτερικό του ανακτόρου σήμερα λειτουργεί μουσείο. Βασικά είναι μουσείο με πολλές μικρές εκθέσεις, όπως μια έκθεση για τον Πάπυρο και μια άλλη για την Έφεσο. Σε αυτό εδώ το ανάκτορο λοιπόν έμενε η βασίλισσα η Σύση της Αυστρίας. Εν τω μεταξύ, κάτι πολύ ενδιαφέρον είναι ότι κάτω από αυτό το ανάκτορο υπάρχει ένα τούνελ, μια μυστική σύραγγα που ενώνει το παλάτι με την όπερα, έτσι ώστε η βασίλισσα να μην χρειαζόταν να βγει έξω στο κρύο και στον κόσμο για να πάει στην όπερα. Κατευθείαν από το δωμάτιό της, από κάτω, πήγαινε στην όπερα της Βιέννης. Και μιας και αναφέραμε τη βασίλισσα Σύση, να πούμε ότι ήταν γνωστή και ως Ελισάβετ της Αυστρίας. Γεννήθηκε το 1837, πέθανε το 1898 και ήταν η αυτοκράτηρα της Αυστρίας με τη μακρύτερη θητεία. Συνολικά 44 χρόνια. Πίσω από το ανάκτορο υπάρχει ο βασιλικός του κήπος που λέγεται Burggarten, που σημαίνει ο κήπος του κάστρου. Στον κήπο πίσω από το ανάκτορο συναντάμε και το άγαλμα του Μότσαρτ, ο οποίος παρότι γεννήθηκε στο Σάλσμπουργκ, την άλλη πανέμορφη ιστορική πόλη της Αυστρίας, ήρθε εδώ πέρα στη Βιέννη στα περίπου 25 του και μεγαλούργησε μέχρι το θάνατό του 10 χρόνια μετά. Ναι, ο Μότσαρτ πέθανε πολύ νέος, στα 35 του, και παρόλα αυτά πρόλαβε να αφήσει πίσω του ένα τρανό μουσικό έργο με πάνω από 800 συνθέσεις, μέσα στις οποίες είναι μερικές από τις πιο γνωστές μελωδίες του πλανήτη. Κοιτάξτε ομορφιά! Η Βιέννη είναι μια ιδιαίτερα πράσινη πόλη με πολλά κεντρικά πάρκα, που το χειμώνα δεν είναι πράσινα, είναι κάτασφρα. Και αυτό την κάνει την πόλη ακόμα πιο όμορφη. Και μιας και σήμερα έχουμε ρίξει το περπάτημα της πολικής αρκούδας, χρειαζόμαστε ενέργεια. Θα πιούμε το αγαπημένο μας Lucozade, αγαπημένο ανθρακούχο ποτό ενέργειας με γεύση πορτοκάλι. Βρήκα και στη Βιέννη την ενέργεια που έψαχνα, στην τέλεια γεύση. Και αν αναρωτιέστε ποιο ήταν το θερινό ανάκτορο των αυτοκρατόρων της Αυστρίας, ήταν αυτό, το Belvedere, το οποίο βρίσκεται στα νότια του κέντρου της πόλης. Το Schloss Belvedere, το ανάκτορο Belvedere, δεν είναι μόνο το κεντρικό κτίριο, αλλά ένα συγκρότημα από κτίρια, καθώς και αυτός ο πανέμορφος μπαρόκ κήπος. Αυτό είναι το Upper Belvedere, το κεντρικό κτίριο. Υπάρχει και το Lower Belvedere, που είναι στα 500 μέτρα πιο βόρεια, και επίσης υπάρχουν και οι παλιοί βασιλικοί στάβλοι. Εδώ στους κήπους πίσω από το Belvedere, την εποχή των γιορτών, λειτουργεί και μία από τις χριστουγεννιάτικες αγορές της Βιέννης. Έχει και κάποια παιχνίδια εδώ η χριστουγεννιάτικη αγορά. Μέσα στο χώρο του ανακτόρου λειτουργεί μουσείο και αν δεν θες να περιμένεις στην ουρά, μπορείς να κλείσεις εισιτήριο online για συγκεκριμένη μέρα και ώρα. Εκεί στο βάθος είναι το κάτω Belvedere και εκείνο λειτουργεί σαν μουσείο. Το κτίριο του Άνω Belvedere ξεκίνησε να φτιάχνεται το 1717 και ολοκληρώθηκε το 1723. Δηλαδή πρόσφατα έκλεισε 300 χρόνια ιστορίας. Στο εσωτερικό του οι επισκέπτες μπορούν να θαυμάσουν χιλιάδες έργα τέχνης αμύθιτης αξίας. Αλλά αυτό που έρχεσαι να θαυμάσεις εδώ, εκτός από τα έργα τέχνης, είναι και το εκθαμβωτικά όμορφο κτίριο. Ένα σημαντικό κομμάτι της ιστορίας της Αυστρίας φυλάσσεται εδώ. Άγαλμα του 1890, η ψυχή και ο έρωτας. Στον πάνω όροφο έχει μεταγενέστερα έργα τέχνης από τον 20ο αιώνα. Χάρτης της αυτοκρατορίας της Αυστρο-Ουγγαρίας τον 18ο αιώνα. Αν θέλετε να κάνετε ένα ταξίδι στη Βιέννη ή οπουδήποτε άλλο στον κόσμο, πολλές φορές μας ρωτάτε πληροφορίες ταξιδιωτικές, πώς να πάτε, πού να μείνετε κτλ.
Εμείς αυτό που προτείνουμε είναι να απευθυνθείτε στο ταξιδιωτικό γραφείο με το οποίο συνεργαζόμαστε. Έχουν πολλές οργανωμένες εκδρομές για όλα τα μέρη που σας δείχνουμε στην εκπομπή μας, στα οποία μπορείτε να πάτε με ένα group, να είναι όλα τακτοποιημένα. Σχεδόν πάντα όταν είναι ομαδικές εκδρομές, οι τιμές βγαίνουν πιο οικονομικές, το πρόγραμμα είναι πλούσιο και δεν αφήνεις τίποτα απ' έξω που θα έπρεπε να δεις σε ένα προορισμό. Από εκεί και πέρα μπορούν να σας βοηθήσουν, αν θέλετε, να οργανώσετε ένα ταξίδι κομμένο και ραμμένο στα μέτρα σας. Απλώς να κλείσετε εισιτήρια, διαμονή και να πάτε, για παράδειγμα, στη Βιέννη ή κάπου αλλού μόνοι σας. Τσεκάρετε το site τους και επικοινωνήστε μαζί τους. Αυτή ήταν η κεντρική είσοδος του Ανακτόρου. Εν τω μεταξύ, άλλη φάση βγαίνει με αυτόν τον καιρό. Αλλά νομίζω πιο ωραία είναι με χιόνια. Τι λέτε εσείς? Πάμε πίσω στο παράλληλο σύμπαν που η Βιέννη είναι χιονισμένη. Η Βιέννη δίκαια θεωρείται η μέκα της κλασικής μουσικής παγκοσμίως και η όπερά της είναι με διαφορά το πιο δημοφιλές αξιοθέατο της πόλης. Πρωτοχτίστηκε μεταξύ 1861 και 1869, ενώ στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βομβαρδίστηκε από τους συμμάχους και καταστράφηκε σχεδόν τελείως. Βασικά επέζησε μόνο η πρόσωψη. Μεταξύ 1946 και 1955 η όπερα της Βιέννης ξαναφτιάχτηκε από την αρχή. Θα πάμε τώρα να μπούμε και στο εσωτερικό της όπερας. Υπάρχουν δύο τρόποι για να το κάνεις αυτό. Πρώτον, να κλείσεις και να πας να δεις μια παράσταση, που απλώς πας και κάθεσαι σε ένα μέρος, αλλά είναι μοναδική εμπειρία να δεις κλασική μουσική, όπερα σε αυτό εδώ τον υπέροχο χώρο. Και ο δεύτερος τρόπος είναι να πας να κάνεις μια ξενάγηση, που μέσα σε μία ώρα περίπου πηγαίνεις και βλέπεις όλους τους χώρους της όπερας. Αυτό εδώ είναι το μόνο κομμάτι του κτηρίου που δεν καταστράφηκε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το πρώτο δωμάτιο που συναντάμε, που έχει παράθυρα που κοιτάνε κάτω στη σκάλα, ήταν το δωμάτιο του αυτοκράτορα. Αυτό είναι η πίσω πόρτα από το δωμάτιο του αυτοκράτορα που οδηγεί κατευθείαν στην κεντρική σάλα. Αυτό εδώ είναι το κεντρικό θεωρείο του αυτοκράτορα. Εντάξει, πανέμορφη η όπερα. Και εκεί ανάμεσα είναι ο χώρος για την ορχήστρα που ανεβοκατεβαίνει, έχει υδραυλικό σύστημα το πάτωμα και ανεβοκατεβαίνει. Κάθε βράδυ έχει άλλη παράσταση και γι' αυτό το λόγο φτιάχνουν τα σκηνικά από την αρχή. Κάθε μέρα το ίδιο. Τώρα είναι μεσημέρο απόγευμα, αλλάζουν το σκηνικό για την παράσταση που έχει το βράδυ. Περνάμε τώρα από μια έτσι μακριά αίθουσα εκδηλώσεων και μια ενδιαφέρουσα πληροφορία σχετικά με την όπερα είναι ότι την εποχή εκείνη παλιά, όταν γινόντουσαν οι παραστάσεις εδώ πέρα, ο λόγος που ο κόσμος ερχότανε συνήθως δεν ήταν απλώς για να ακούσει όπερα, αλλά περισσότερο για την κοινωνικοποίηση της φάσης. Δηλαδή, επιτρεπότανε μέσα στην όπερα, εκτός από το να τρως και να καπνίζεις και τέλος πάντων τέτοια πράγματα, καθόντουσαν στην αίθουσα, την κεντρική, και μιλούσαν, συζητούσαν. Ήταν σαν να πηγαίνεις σε ένα κοινωνικό γεγονός για να δεις τους φίλους σου. Και αυτή εδώ είναι η αίθουσα των συνθετών με πρωτομές των μουσικών, των οποίων η μουσική έχει παιχτεί κατά τη διάρκεια των αιώνων στην όπερα της Βιέννης. Η πρώτη παράσταση στην όπερα της Βιέννης έλαβε χώρα στις 25 Μαΐου του 1869 και το πρώτο έργο που παίχτηκε εδώ ήταν πιανού άλλου του Μότσαρτ. Να είμαστε και στην κεντρική αίθουσα, κάτω στην πλατεία. Συνολικά η όπερα της Βιέννης μπορεί να φιλοξενήσει 1.700 καθιστούς θεατές. Η σκηνή είναι πολύ μεγάλη, έχει βάθος 50 μέτρα, είναι όσο μεγάλη είναι και η αίθουσα με τις καρέκλες. Ωραία, αυτή ήταν η όπερα, φεύγουμε τώρα και από εδώ. Αυτός ο πεζόδρομος που ξεκινάει από την όπερα είναι ο Kartner Straße. Είναι ο πιο δημοφιλής εμπορικός πεζόδρομος της πόλης. Είναι η ερμού της Βιέννης.
Κάτι για το οποίο η Βιέννη φημίζεται ιδιαίτερα είναι τα καφέ της. Τα καφέ στη Βιέννη είναι θεσμός. Και βασικά όταν λέμε καφέ δεν εννοούμε μέρος που πίνεις μόνο καφέ. Είναι μέρος που πας και για φαγητό, είναι εστιατόρια και επίσης είναι και ζαχαροπλαστεία. Στα καφέ θα φας τα καλύτερα γλυκά της Βιέννης. Υπάρχουν πάρα πολλά καφέ, υπάρχουν πιο μικρά, πιο παραδοσιακά, πιο ιστορικά και υπάρχουν και μερικά που έχουν πολύ κόσμο και ο καλύτερος τρόπος για να τα επισκεφτείς είναι νωρίς το πρωί. Στο καφέ Μότσαρτ θα δοκιμάσουμε την ομώνυμη τάρτα, την τάρτα Μότσαρτ, που είναι με σοκολάτα και πιστάτσιο, το δικό μας φιστίκι Αιγίνης. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι, είναι έργα τέχνης τα γλυκά εδώ πέρα, δεν θες να τα χαλάσεις. Τι νομίζατε, μόνο αυτά θα πάρουμε? Πήραμε και κάτι άλλο υπερσπεσιαλιτέ εδώ του μαγαζιού. Γενικά η Βιέννη είναι διάσημη για το apple strudel της, αλλά επίσης ένα άλλο παρόμοιο γλυκό που σερβίρουν είναι αυτό εδώ. Είναι τηγανίτες μήλου σερβιρισμένες σε σαγανάκι, μαζί με 2 ειδών μαρμελάδες. Αυτή είναι μήλο και αυτή είναι με μούρα. Και το όνομα αυτού είναι Emperor's Pancake, οι τηγανίτες του αυτοκράτορα. Λένε ότι ήταν το αγαπημένο πρωινό του αυτοκράτορα και της αυτοκράτηρας Σίση. Αυτό είναι ένα ακόμα πολύ γνωστό καφέ ζαχαροπλαστείο της Βιέννης, το Demel, το οποίο και αυτό έχει πάντα άπειρο κόσμο απ' έξω. Στη βιτρίνα έχει σε μπισκοτογλυκό τον Άγιο Στέφανο και στην άλλη βιτρίνα η pastry chef κάτι ετοιμάζει. Το ιστορικό κέντρο της Βιέννης, δηλαδή το κομμάτι που είναι μέσα από τον κυκλικό δρόμο Δαχτυλίδη, είναι σχεδόν όλο πεζοδρομημένο. Και να, βγήκαμε στην πλατεία του Αγίου Στεφάνου, την κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης της Βιέννης. Εδώ είμαστε στο κέντρο της πόλης. Ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου, που φτιάχτηκε τον 14ο αιώνα, είναι ο πιο σημαντικός λατρευτικός χώρος σε όλη τη Βιέννη. Φτιάχτηκε στη θέση όπου προϋπήρχε μια μικρότερη εκκλησία από τον 12ο αιώνα. Η είσοδος στο καθεδρικό ναό του Αγίου Στεφάνου είναι δωρεάν. Υπάρχουν εδώ κάγκελα που διαχωρίζουν το μέρος που έρχονται οι επισκέπτες και το μέρος που πάνε οι πιστοί όταν υπάρχει λειτουργία ή κάποιο μυστήριο. Και επίσης λειτουργεί και σαν μουσείο, μπορείς να πληρώσεις ένα αντίτιμο και να πας στην κρύπτη κάτω και στον πύργο πάνω. Εδώ είμαστε γεωγραφικά στην καρδιά, εντελώς στο κέντρο της παλιάς πόλης της Βιέννης. Γύρω-γύρω είναι πεζόδρομοι μέχρι το σημείο όπου συναντάμε το Ring Road, που είναι ο δρόμος Δαχτυλίδη γύρω από το κέντρο. Να και μια αγαπημένη συνήθεια των ντόπιων και επισκεπτών εδώ στη Βιέννη. Ζεστό κρασάκι έξω στο κρύο. Εν τω μεταξύ, κάτι ιδιαίτερο που έχει η Βιέννη είναι ότι στα περίχωρα της πόλης, μέσα ουσιαστικά στα όρια της πόλης, υπάρχουν πολλοί αμπελώνες. Και έτσι η Βιέννη θεωρείται η πόλη που μπορεί και παράγει το δικό της κρασί. Γι' αυτό τον λόγο λέγεται και πόλη του κρασιού. Και μιλάμε για κρασί που κυρίως καταναλώνουν ζεστό τα κρύα απογεύματα του χειμώνα. Είμαστε σε μαγαζί με σουβενίρ. Θέλετε να ξέρετε ποιο είναι το νούμερο 1 σουβενίρ από τη Βιέννη? Είναι αυτά εδώ, τα snow globes, οι χιονόσφαιρες. Γιατί τα snow globes ανακαλύφθηκαν εδώ στη Βιέννη. Ήταν κάπου το 1900 ένας μηχανικός, ο Erwin Perzi, ο οποίος προσπαθούσε να ανακαλύψει έναν λαμπτήρα με καλύτερες ιδιότητες και κατά λάθος ανακάλυψε αυτό, που πλέον έχει γίνει σουβενίρ που βρίσκεις όχι μόνο εδώ στη Βιέννη, αλλά σε όλο τον πλανήτη. Τέλεια, λοιπόν, αυτό θα πάρετε από τη Βιέννη. Ένα snow globe αυθεντικό. Αυτή είναι η λεγόμενη στήλη Pest, ένα υπέροχο γλυπτό του 17ου αιώνα και φτιάχτηκε στη μνήμη των θυμάτων της Μεγάλης Πανούκλας που είχε χτυπήσει τη Βιέννη καθώς και την υπόλοιπη Ευρώπη.
Ήρθαμε στο ξενοδοχείο Σαχέρ για να δοκιμάσουμε αυτό το υπερδιάσημο γλυκό. Είναι το Σαχέρ Τόρτε, το οποίο ανακαλύφθηκε εδώ το 1832 από τον τότε σεφ εδώ πέρα στο μαγαζί που ήταν 16 χρονών και λεγόταν Σαχέρ. Έδωσε το όνομά του στο γλυκό. Είναι τάρτα σοκολάτας με βερίκοκο. Μπορεί σε πολλούς ο συνδυασμός να μην ακούγεται κάτι ιδιαίτερο, αλλά είναι από τα πιο επικά και διάσημα γλυκά του κόσμου. Είναι τέλεια φτιαγμένο, δεν λιγώνει, καταλαβαίνεις το βερίκοκο, αλλά πιο πολύ καταλαβαίνεις τη σοκολάτα. Ταιριάζει πάρα πολύ με την υπέροχη κρέμα σαντιγί και καταλαβαίνω γιατί κάθε φορά που θα περάσει εδώ απ' έξω, εκτός αν είναι πάρα πολύ πρωί, έχει μεγάλη ουρά και πολύ κόσμο που περιμένει να έρθει να κάτσει στο καφέ. Το καφέ είναι κομμάτι του ξενοδοχείου. Είναι ακριβώς δίπλα, ένα από τα πιο διάσημα και ιστορικά ξενοδοχεία της Βιέννης, ακριβώς πίσω από την όπερα. Αλλά μπορείς να έρθεις μόνο στο καφέ για να φας με ένα γλυκό. Προτείνω αυτό. Και αυτός είναι παραδοσιακός καφές εδώ, δεν είναι ο βιενουάζ. Λέγεται καφές μελανζέ και είναι εσπρέσο με σαντιγί. Μοιάζει με καπουτσίνο, αλλά αντί για φρόγαλα έχει κρέμα σαντιγί. Η διάσημη χριστουγεννιάτικη αγορά της πόλης. Ήρθαμε το πρωί, αλλά τώρα είναι το ωραίο. Κοιτάξτε κόσμο που έχει. Αυτός είναι από μόνος του λόγος για να σηκωθείς και να έρθεις στη Βιέννη την περίοδο των γιορτών. Για να επισκεφθείς αυτή την παραμυθένια χριστουγεννιάτικη αγορά. Παίζει να είναι και η πιο διάσημη χριστουγεννιάτικη αγορά όλης της Ευρώπης. Η ιστορία των χριστουγεννιάτικων αγορών στη Βιέννη πάει πίσω στο Μεσαίωνα. Λέγεται ότι η πρώτη τέτοιου είδους αγορά Δεκεμβρίου που έλαβε χώρα στην πόλη της Βιέννης ήταν το 1296. Πάμε να ανέβουμε στη Ρόδα. Το ειστήριο κάνει 4 ευρώ ή 14 ευρώ τα 4 άτομα. Στη Βιέννη υπάρχει πιο παλιά ρόδα στον κόσμο, αλλά δεν είναι εδώ στο κέντρο της πόλης, είναι σε ένα πάρκο στα ανατολικά. Κάτσαμε. Τέλεια. Άντε, καλή βόλτα. Καλή βόλτα. Βιενέζικη. Ξεκινήσαμε. Εντάξει, δεν είναι πολύ ψηλή η ρόδα, 20 μέτρα με το ζόρι, αλλά από πάνω έχει υπέροχη θέα γιατί βλέπεις κάτω όλο το χριστουγεννιάτικο χωριό φωτισμένο και στολισμένο. Και μυρίζουν τσουρέκια και σοκολάτες. Αυτή παίζει να είναι και η πιο εντυπωσιακή χριστουγεννιάτικη εικόνα της Βιέννης. Πήραμε να φάμε κάτι, αλλά πριν φάμε απολύμανση χεριών με το αγαπημένο μας αρωματικό αντισηπτικό, με άρωμα μανταρίνι. Υπεραπαραίτητο όταν ετοιμάζεσαι να φας street food. Το κλασικό βιενέζικο hot dog, το Wurst. Έχει κέτσαπ, μουστάρδα, μαγιονέζα, τηγανιτά κρεμμύδια και πίκλες. Το ψωμάκι ολόφρεσκο τραχανό και το λουκάνικο πετανόστιμο. Εδώ στη χριστουγεννιάτικη αγορά της Βιέννης παίζει να έχει την πιο ωραία πίστα για πατινά στο πάγο που έχουμε δει ποτέ. Δεν είναι μια απλή αλάνα, είναι ένα μονοπάτι μέσα στο πάρκο. Είναι μια κυκλική διαδρομή. Και επίσης έχει και ειδικό χώρο για παιδιά, όπου υπάρχουν και αυτοί οι κλασικοί πιγκουίνοι ή και άλλα ζωάκια, με τα οποία το παιδί μπορεί να μάθει και να κάνει τα πρώτα του βήματα στον πάγο, ή μάλλον τα πρώτα τσουλήματά του στον πάγο. Και τώρα η σειρά του μπαμπά.
Εντάξει, τέλεια εμπειρία, αυτά είναι. Πατινάς στον πάγο στη χριστουγεννιάτικη αγορά της Βιέννης. Αυτά είναι Happy Traveler Χριστούγεννα. Εντάξει, είναι τέλειο που έχει τέτοια διαδρομή. Και όλοι κινούνται με την ίδια φορά. Εν τω μεταξύ, έχει και κάποιους που είναι πάρα πολύ καλοί. Είναι σαν να πας σε ένα χιονοδρομικό κέντρο εδώ στην Αυστρία. Υπάρχουν και αρχάροι, υπάρχουν και κάποιοι που είναι πολύ πολύ καλοί. Το δέντρο των ερωτευμένων. Ένα δέντρο με κόκκινα λαμπάκια καρδιές. Έχει ζωντανή μουσική, έχει μουσικούς που παίζουν πάνω από τη φάτνη. Ωραία ήταν το πρωί, αλλά καμία σχέση. Τώρα είναι το ωραίο, κυρίως επειδή είναι αναμένο και το υπέροχο δέντρο. Εντάξει, δεν παίζει να έρθει στη χριστουγεννιάτικη αγορά της Βιέννης και να μην πιεις κάτι ζεστό. Έχει καφέ, τσάι, σοκολάτα, αλλά τα πιο κλασικά είναι το κόκκινο ζεστό κρασί και επίσης ένα ζεστό ρόφημα μήλου. Αυτό πήρα. Οχο, μυρίζει τέλεια. Και το τέλειο είναι ότι στο δίνουν σε γυάλινη κούπα, την οποία αν θέλεις μετά την παίρνεις. Την πληρώνεις 5 ευρώ. Και αν θες να πάρεις πίσω τα 5 ευρώ, πηγαίνεις και τη δίνεις, ή αλλιώς την παίρνεις μαζί σου. Ενθύμιο, σουβενίρ από τη Βιέννη. Και όταν μετά θα πίνεις στο σπίτι σου το καφέ ή το τσάι σε αυτή την κούπα, θα θυμάσαι τα Χριστούγεννα στη Βιέννη. Γεια μας! Εντάξει, για το κρύο που κάνει είναι ό,τι πρέπει. Ζεσταίνει, όλο σου το είναι. Και τι λέτε, να την επιστρέψουμε την κούπα ή να την πάρουμε σουβενίρ? Εγώ λέω να την πάρουμε σουβενίρ. Καλά Χριστούγεννα, χρόνια πολλά! Γεια! Η ώρα του καφέ μας, η πιο τέλεια ώρα της ημέρας. Της καφεδάρας μας δηλαδή. Στην πόλη των καφέ δεν θα μπορούσαμε να μην απολαύσουμε και τον αγαπημένο μας καφέ. Μια νέα μέρα ξημέρωσε στη Βιέννη και ήρθαμε να φάμε πρωινό σε ένα από τα έτσι κλασικά συνοικιακά καφέ κοντά εκεί που μένουμε. Κοιτάξτε εδώ αυτό το επικό πιάτο. Έχει αυτό το ψωμί, σάλτσα, μοτσαρέλα και απάνω τα αυγά, μπέικον, λουκάνικο. Αλλά επίσης, παρότι είναι πρωί, πήραμε να φάμε αυτό που δεν μπορείς να φύγεις από τη Βιέννη χωρίς να φας. Σνίτσελ! Βιενέζικο σνίτσελ, το νούμερο 1 πιάτο αυτής της πανέμορφης πόλης. Και συνοδεύεται με την κλασική βιενέζικη πατατοσαλάτα. Ο ορισμός του τέλειου σνίτσελ. Και η κρύα πατατοσαλάτα δεν πάει καθόλου πίσω, ταιριάζει υπέροχα. Είμαστε έτοιμοι να αποχαιρετήσουμε τη Βιέννη. Κάτσαμε εδώ 2 βράδια. Νιώσαμε το χριστουγεννιάτικο παλμό αυτής της τόσο ενδιαφέρουσας πόλης. Και τώρα θα μπούμε στο αυτοκίνητο, θα ξεκινήσουμε ένα road trip. Θα πάμε να επισκεφθούμε 3 ακόμα χώρες τις επόμενες 3 ημέρες. Πάμε να επισκεφθούμε άλλες 3 πρωτεύουσες στην Ανατολική Ευρώπη. Πάμε σε γνώριμα λιμέρια για να τα δουν και οι κόρες μας. Πριν φύγουμε όμως, χτυπάμε μια επική σερενάτα double choco με διπλή επικάλυψη σοκολάτα γάλακτος. Φύγαμε! Λέκνα! Γεια! Είσαι έτοιμη να πάμε σε μέρη που έχουμε ξαναπάει? Ναι, αλλά τώρα θα είναι αλλιώς. Εντελώς αλλιώς. Πάλι έτσι καθόμασταν.
Ναι, πραγματικά. Και πόσο καιρό είχαμε να κάτσουμε έτσι. Ήταν πριν από περίπου 7 χρόνια και χωρίς παιδιά. Είχαμε νοικιάσει αυτοκίνητο από τη Βουδαπέστη και είχαμε πάει Μπρατισλάβα και Βιέννη. Και τι ωραία που ήταν. Πάμε να δούμε τώρα πώς είναι αυτές οι πόλεις τα Χριστούγεννα. Στο πρόγραμμά μας μπήκε και μια τέταρτη χώρα, μια τέταρτη πόλη της Ανατολικής Ευρώπης. Η Χρυσή Πόλη, η πόλη των πόλεων, η πρωτεύουσα της Τσεχίας, η Πράγα. Το κομμάτι του ταξιδιού μας στην Πράγα θα το δείτε στο επόμενο Happy Traveler την άλλη εβδομάδα. Τώρα συνεχίζουμε το ταξίδι μας στη Σλοβακία. Επόμενος σταθμός, η Μπρατισλάβα. Επόμενος σταθμός στο ταξίδι μας αυτό, η Μπρατισλάβα, η πρωτεύουσα της Σλοβακίας. Μία ακόμα πόλη που έχουμε επισκεφθεί στο παρελθόν και έχουμε κάνει ολόκληρο επεισόδιο. Αυτή τη φορά ερχόμαστε για λίγο για να δούμε τη γιορτινή της ατμόσφαιρα, αλλά και επειδή θεωρείται μία από τις πιο όμορφες μικρές πρωτεύουσες σε όλη την Ευρώπη. Θα πάμε μια πρώτη νυχτερινή βόλτα να δούμε τους στολισμούς και τη χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα και αύριο το πρωί θα κάνουμε μία ακόμα βόλτα να δούμε κάποια άλλα μέρη της πόλης. Πάμε στην κεντρική πλατεία. Η κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης. Εδώ χτυπάει η εορταστική καρδιά της Μπρατισλάβα. Εδώ είναι τα Χριστούγεννα της πόλης. Γύρω-γύρω τα πανέμορφα μεσαιωνικά κτίρια της πλατείας. Στη μία πλευρά το πανέμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο και στην υπόλοιπη πλατεία ένα τεράστιο χωριό. Μία αγορά, πολλά σπιτάκια με κάθε λογής χριστουγεννιάτικα προϊόντα. Σύμφωνα με διάφορα δημοσιεύματα που κυκλοφορούν στο διαδίκτυο, η Μπρατισλάβα είναι μία από τις 5 πιο γοητευτικές πόλεις της Ευρώπης στα Χριστούγεννα, με μία από τις πιο όμορφες χριστουγεννιάτικες αγορές. Και από γιορτινά εδέσματα η ποικιλία είναι τεράστια. Εδώ το σίγουρο είναι ότι δεν θα πεινάσεις. Εντάξει, αυτά τα σαχαρωτά μήλα είναι πολύ όμορφα. Αλλά να θυμάστε, με αυτά τα μήλα δεν ισχύει το ένα μήλο την ημέρα το γιατρό το κάνει πέρα. Έχουν πολύ ζάχαρη. Η Μπρατισλάβα είναι μία από αυτές τις πόλεις που αν έρθεις θα σε εκπλήξει ευχάριστα. Είναι παραμυθένια, είναι πανέμορφη, έχει ιδιαίτερη αρχιτεκτονική και είναι και πολύ μικρή, μαζεμένη. Μπορείς να την εξερευνήσεις εύκολα, το μεγαλύτερο κομμάτι της με τα πόδια. Το χάλκινο γλυπτό με τον εργάτη που βγαίνει από τον υπόνομο. Ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα της Μπρατισλάβα. Και εδώ στην άλλη πλατεία, μπροστά στο πανέμορφο κτίριο της όπερας της Μπρατισλάβα, υπάρχει ένα υπέροχο χριστουγεννιάτικο δέντρο και μία ακόμα χριστουγεννιάτικη αγορά. Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στην Μπρατισλάβα. Είμαστε και πάλι στο κέντρο της πόλης, εδώ μπροστά στην όπερα και μπροστά σε αυτό το πανέμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Πάμε να δούμε λίγο και με το φως της ημέρας στο ιστορικό κέντρο της Μπρατισλάβα. Δεν κουνήθηκε ρούπι. Όλο το βράδυ δούλευε. Και να και πάλι κεντρική πλατεία της παλιάς πόλης. Δεν έχει τόσο κόσμο σήμερα, αλλά πάλι γραφική είναι. Κάτσαμε για πρωινό στο καφέ που είναι ακριβώς πάνω στην κεντρική πλατεία. Την καλύτερη θέα έχει από εδώ. Πολύ καλοφτιαγμένα όλα. Ωραία, τρώμε και συνεχίζουμε μετά τη βόλτα μας.
Εδώ πάνω στην κεντρική πλατεία είναι και η πρεσβεία της Ελλάδας. Αχρίαστη να είναι. Δηλαδή για ταξιδιώτες, όταν πρέπει να πας στην πρεσβεία σε ένα ταξίδι, είναι συνήθως για κακό σκοπό. Έχεις χάσει κανένα διαβατήριο κλπ. Από τα πιο ιστορικά καφέ στην Μπρατισλάβα, που βρίσκεται εδώ από το 1873, 150 χρόνια. Σε αυτό το μαγαζί έχει τεράστια επιλογή από εξαιρετικά γλυκά. Τάρτες και κέικ. Βασικά τόρτα, λένε εδώ την τούρτα. Αυτό εδώ είναι με φιστίκι αιγίνης, πιστάτσιο, και αυτό εδώ είναι πολύ παραδοσιακό γλυκό της περιοχής με μέλι. Είναι cheesecake αυτό, τυρογλυκό, έχει κρέμα τυριού. Εντάξει, ξέρετε πού θα φάτε γλυκό στην Μπρατισλάβα. Εν τω μεταξύ τα μισά γλυκά εδώ πέρα είναι με τυρί. Τα λατρεύουνε τα τυρογλυκά. Ήρθαμε τώρα στην άλλη πλευρά του ποταμού. Αυτή εδώ είναι η κεντρική γέφυρα που ενώνει τις δύο όχθες του Δούναβη και βρίσκεται μπροστά στην παλιά πόλη της Μπρατισλάβα. Ανάμεσα ουσιαστικά στην παλιά πόλη της Μπρατισλάβα και στο κάστρο. Και από αυτή τη μεριά της γέφυρας υπάρχει αυτό, το ούφο. Ένα παρατηρητήριο, στο οποίο πάνω λειτουργεί και εστιατόριο. Πάμε να το δούμε. Πάμε πάνω. Είχαμε ξαναέρθει εδώ το 2017 όταν είχαμε κάνει επεισόδιο Happy Traveler στην Μπρατισλάβα. Εδώ πάνω έχει καφέ, έχει και εστιατόριο. Είχαμε φάει εδώ πέρα ένα εξαιρετικό γεύμα πολύ υψηλής γαστρονομίας με πολλά πιάτα, αυτά τα ξέρετε μικρές ποσότητες, έτσι πολύ fusion κατάσταση, και το θυμόμαστε σαν χθες. Κοιτάξτε πόσο τέλεια φαίνεται από εδώ πέρα πάνω. Στο πιάτο Δούναβη, στο κάστρο της Μπρατισλάβα και απέναντι παλιά πόλη. Στα τζάμια γύρω-γύρω έχει τα ονόματα πύργων σε διάφορες μεγάλες πόλεις του κόσμου και την απόσταση από εδώ. Ας πούμε ο πύργος του Άιφελ στο Παρίσι απέχει από εδώ 1092 χιλιόμετρα. Η θέα όμως φαίνεται ακόμα καλύτερα από πάνω, από το παρατηρητήριο. Πάμε έξω. Ανεβήκαμε πάνω στο παρατηρητήριο. Κοιτάξτε τέλεια θέα που έχει από εδώ. Βλέπεις 360 μοίρες, αν και το ωραίο είναι οι 180 μοίρες από εκείνη την πλευρά. Βλέπεις κάτω το πανέμορφο Δούναβη με τα διάφορα ποταμόπλια δεξιά και αριστερά. Εκεί οι πανέμορφες σκεπές της παλιάς πόλης και τα καμπαναριά των ιστορικών εκκλησιών. Και στο λόφο απέναντι το επιβλητικό, μεγαλοπρεπές λευκό κάστρο της Μπρατισλάβα. Το είχαμε επισκεφθεί όταν είχαμε έρθει την προηγούμενη φορά στην πόλη. Τώρα που ήρθαμε για λίγο, ήρθαμε εδώ γιατί θεωρούμε ότι αν έχεις λίγο χρόνο στην Μπρατισλάβα, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι μια βόλτα στην παλιά πόλη και να ανέβεις στο ούφο. Ο πύργος αυτός έχει ύψος 95 μέτρα και άνοιξε για το κοινό το 2005. Έχει το παρατσούκλι του μικρότερου από τους μεγάλους πύργους όλου του πλανήτη. Για να ανέβουμε με το σανσέρ μας πήρε 45 δευτερόλεπτα, αλλά αν θέλεις να ανέβεις με τις σκάλες είναι 450 σκαλιά. Και μια φορά το χρόνο κάνουν έναν αγώνα που τρέχουν αθλητές και προσπαθεί ο καθένας να κάνει το λιγότερο χρόνο για να ανέβει από κάτω εδώ πάνω σε 95 μέτρα. Έχοντας κατέβει από το ούφο και απολαμβάνοντας για μια τελευταία φορά την πανοραμική θέα της υπέροχης Ντελικάτης Μπρατισλάβα, είμαστε έτοιμοι να αναχωρήσουμε, να πάμε στον επόμενο σταθμό αυτού του οδηπορικού μας, αλλά το Δούναβη θα το πετύχουμε πιο κάτω. Πηγαίνουμε Βουδαπέστη! Είμαστε στο δρόμο, έχουμε ξεκινήσει ένα υπέροχο road trip στην Ανατολική Ευρώπη και κάνουμε μια μικρή στάση στη διαδρομή για να ξεκουραστούμε και να τσιμπήσουμε κάτι. Το ιδανικό σνακ, κριτσίνια σίτου με σουσάμι, καλόζημα με την εγγύηση της Αλφα. Όταν το έχεις με τις πίτες και τα ζυμάρια, τότε είναι σίγουρο ότι και τα κριτσίνια σου είναι καλά. Ελπίζουμε να αγαπάτε όσο εμείς τα ταξίδια με αυτοκίνητο στην Ευρώπη. Το μόνο που χρειάζεται είναι καλή διάθεση και φυσικά ένα αυτοκίνητο γεμάτο σνακ. Πήγαμε!
Φτάσαμε στη Βουδαπέστη. Τέταρτη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα σε 3 μέρες. Τέταρτη διαφορετική χώρα σε 3 μέρες. Αυτός είναι ο τελευταίος σταθμός αυτού του οδηπορικού μας στην Ανατολική Ευρώπη. Πανέμορφη, γοητευτική, ερωτεύσιμη πόλη, από τις αγαπημένες μας πόλεις στην Ευρώπη, και είμαι σίγουρος το ίδιο νιώθετε πολλοί από εσάς τους ταξιδιώτες που μας βλέπετε. Δεν έχω πετύχει ποτέ ούτε ένα άτομο που να μου πει ότι ήρθε στη Βουδαπέστη και δεν του άρεσε. Δεν έχω πετύχει ούτε έναν ταξιδιώτη που να μην θεωρεί τη Βουδαπέστη μία από τις πιο όμορφες πόλεις της Ευρώπης. Είναι η απίστευτη αρχιτεκτονική με τα επιβλητικά παλάτια. Είναι το ταπεραμέντο του κόσμου και αυτό το νεανικό κλίμα που έχει σαν πόλη. Είναι αυτή η αριστοκρατική ομορφιά που αποπνέει. Αλλά φυσικά είναι και ο Δούναβης που τη χωρίζει στα δύο και σου λέει: αυτή είναι η Βουδαπέστη. Η Βούδα από τη μία, η Πέστη από την άλλη. Καλώς ήρθατε στη Βουδαπέστη. Πάμε να χορτάσουμε μερικές ακόμα εικόνες της Βουδαπέστης και να πούμε και 2 λογάκια για την πρωτεύουσα της Ουγγαρίας. Η Βουδαπέστη είναι η πρωτεύουσα και πολυπληθέστερη πόλη της Ουγγαρίας και ένατη μεγαλύτερη πόλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε πληθυσμό εντός των ορίων της πόλης, με 1.750.000 κατοίκους. Η κεντρική περιοχή της Βουδαπέστης, κατά μήκος του ποταμού Δούναβη, αποτελεί μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO και διαθέτει πολλά μνημεία κλασικής αρχιτεκτονικής, όπως το Ουγγρικό Κοινοβούλιο και το Κάστρο της Βούδας. Επίσης, η πόλη διαθέτει περίπου 80 γεωθερμικές πηγές και ιδιαίτερα δημοφιλή για ντόπιους αλλά και τουρίστες είναι τα διάσημα λουτρά της. Συνολικά υπολογίζεται ότι η Βουδαπέστη κάθε χρόνο έχει 12 εκατομμύρια ξένους τουρίστες, κάτι που την καθιστά έναν από τους πιο δημοφιλείς ταξιδιωτικούς προορισμούς στην Ευρώπη. Για να ξεκινήσει καλά η βόλτα μας στη Βουδαπέστη, ας φάμε ένα μπισκότο. Αυτά είναι μπισκότα Ζέας, καινούργια σειρά από βιολάντα. Τα συγκεκριμένα είναι με μαύρη σοκολάτα. Και το καλό είναι ότι δεν έχουν φινικέλαιο. Φαίνονται υπέροχα, λεπτά, τραγανά πρέπει να είναι. Και ναι, να δούμε τι γεύση έχουν. Μπισκοτάρα από τις λίγες. Χριστούγεννα στη Βουδαπέστη σημαίνει αγορά Βόρος Μάρτη. Στο ιστορικό κέντρο της πόλης, μια υπεργοητευτική χριστουγεννιάτικη αγορά με παραδοσιακά ξύλινα χειροποίητα σπιτάκια και με ένα υπέροχο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Σε αυτά τα ξύλινα σπιτάκια, εδώ δεν είναι μισά-μισά φαγητό, μισά είδη δώρων. Τα περισσότερα, σχεδόν όλα, είναι με σουβενίρ, είδη δώρων, χειροποίητα, αντικείμενα κτλ. Τα φαγητά τα έχουν όλα μαζεμένα σε ένα μεγάλο σπιτάκι, σε ένα υπερπερίπτερο, σε ένα... Πάμε. Να, κοιτάξτε εδώ, αυτή είναι η πλευρά με τα φαγητά. Εντάξει, χαμός, άπειρα φαγητά και μυρίζουν υπέροχα. Αυτό είναι λάγκους, είναι τηγανιτό ζυμάρι, σαν τηγανίτα είναι, το χρησιμοποιούν σαν βάση και πάνω βάζουν ό,τι θέλεις. Όλα τα φαγητά που βλέπεις μπορεί να τα βάλουν πάνω σε αυτό, στο λάγκους. Πριν φάμε απολύμανση χεριών, με το αρωματικό μας αντισηπτικό, τι άρωμα έχει αυτό, aloe vera. Λοιπόν, πήρα ένα έτσι μαγειρευτό κατσαρόλας με κοτόπουλο και πατάτες. Είναι πολύ κλασικά αυτά τα φαγητά εδώ στην Ουγγαρία. Τα στιου και τα κάνουμε με διάφορα κρέα. Τα πιο κλασικά είναι μοσχάρι κοτόπουλο και είναι αργομαγειρεμένα με πολλά μπαχαρικά. Έχει και χοντροκομμένα κρεμμύδια και για συνοδευτικό κόκκινο λάχανο. Ιδιαίτερα θερμαντικά φαγητά, ότι πρέπει για το κρύο της Βουδαπέστης. Λοιπόν, τρώμε και πάμε να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Εδώ στην πλατεία που είναι χριστουγεννιάτικη αγορά υπάρχει και ένα από τα πιο ιστορικά καφέ της Βουδαπέστης. Κοιτάξτε εδώ, άνετα ένας από τους πιο εντυπωσιακούς χριστουγεννιάτικους στολισμούς κτηρίου που έχουμε δει ποτέ.
Και κοιτάξτε εδώ, έχει μια γόβα ψιλοτάκουνη, έχει μια ομπρέλα και ένα πανέμορφο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ένα δώρο, ό,τι πρέπει για φωτογραφίες. Στην καρδιά της Βουδαπέστης, στην πλατεία Ερσέμπετ, ανάμεσα από κτίρια, συναντάμε τη ρόδα της Βουδαπέστης, το μάτι της Βουδαπέστης, η οποία ρόδα με 65 μέτρα ύψος είναι η μεγαλύτερη τέτοια ρόδα σε όλη την Ευρώπη. Στην Πρατισλάβα ανεβήκαμε στο Ούφο, εδώ στη Βουδαπέστη θα ανέβουμε στη ρόδα. Πάμε πάνω. Χιονίζει! Φύγαμε. Πάμε να δούμε τη Βουδαπέστη από ψηλά. Τέλειο να χιονίζει. Ναι, ναι. Και να η διάσημη αλυσιδωτή κρεμαστή πέτρινη γέφυρα της Βουδαπέστης. Κατασκευασμένη τον 19ο αιώνα. Η διάσημη γέφυρα με τα λιοντάρια. Ξανά στα λιμέρια μας. Μετά από 10 χρόνια με 2 παιδιά. Εξαιρετικό. Αλλά είχαμε έρθει και μία φορά που είναι 11 χρόνια πριν την εκπομπή, που ήταν και το πρώτο μας ταξίδι στο εξωτερικό. Τότε ήμασταν 2, τώρα επιστρέψαμε στη Βουδαπέστη 4. Και που να ξέραμε, εκείνο το Νοέμβριο του 2012 που ήρθαμε για πρώτη φορά εδώ στη Βουδαπέστη και αντικρίσαμε αυτή την ομορφιά, ότι θα ξανερχόμασταν εδώ μετά από τόσα χρόνια και τόσα ταξίδια μαζί με τα παιδιά μας. Δεν το ξέραμε, αλλά κατά κάποιο τρόπο αυτή η πόλη ήταν το ξεκίνημα για όλα, η αρχή των πάντων μας. Και κάπου εδώ ολοκληρώνουμε το πρώτο μέρος του χριστουγεννιάτικου οδηπορικού μας στην Ανατολική Ευρώπη. Την άλλη εβδομάδα θα δούμε τη γιορτινή Πράγα και θα επιστρέψουμε μετά Ελλάδα, όπου θα συνεχίσουμε τις εορταστικές μας εξερευνήσεις. Μέχρι τότε να είστε καλά, χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!